Ραδιόφωνο σας, η Πυριακή Εκκλησία, το ραδιόφωνο που μιλάει στην ψυχή μας. Ακούτε την εκπομπή Ομιλήματα, τα τηλέφωνα μας 210-41-18-602-640. Μιλάμε για την προσευχή, συζήτηση του Γέροντα Παϊσίου με μοναχές από το Ιερό Ησυχαστήριο Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος, από όπου και το βιβλίο περί προσευχής. Να δούμε στη συνέχεια το θέμα για την προσευχή με αντικείμενο την αίτηση για τους άλλους ανθρώπους. Την προσευχή για τον κόσμο, γιατί δεν πρέπει να προσευχόμαστε μόνο για μας, έστω και αν αυτή είναι η πρωταρχική μας ανάγκη, πρέπει να σκεφτόμαστε και τους άλλους ανθρώπους, ειδικά αυτούς που έχουν το ίδιο πρόβλημα με αυτό το οποίο αντιμετωπίζουμε εμείς και για το οποίο προσευχόμαστε. Γέροντα, μερικές φορές όταν βλέπω πόσο υποφέρει ο κόσμος, δεν μπορώ να κάνω προσευχή για τον εαυτό μου. Την προσευχή για τον εαυτό μας δεν την κάνουμε μόνο για τον εαυτό μας, λέει ο Γέροντας Παΐσιος, αλλά είναι απαραίτητη σαν μια προετοιμασία για να σταθούμε μπροστά στο Θεό με ευπρεπές ένδυμα. Για να μπορείς να δεις τον πόνο των άλλων, χρειάζεται να έχεις κατά κάποιον τρόπο τακτοποιημένο τον εαυτό σου. Και όταν προσεύχεσαι για τον εαυτό σου με πολλή συνέστηση της αμαρτωλότητός σου, τότε και ένα Κύριε Ελέησον να πεις για τους άλλους, αυτό το Κύριε Ελέησον έχει μεγάλη δύναμη, γιατί έχει πολλή ταπείνωση η οποία ελκύει το μεγάλο έλεος του Θεού. Γέροντα, εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να κάνω πολλή προσευχή για τον εαυτό μου, αλλά ξεχνώ τους άλλους. Κοίταξε, για να γίνει η απέκτηση του παλαιού ανθρώπου χρειάζεται να κάνουμε προσευχή για τον εαυτό μας. Όταν όμως φουντώσει ο θείος έρωτας, τότε ξεχνά κανείς τον εαυτό του και εύχεται για τους άλλους. Εσύ, αφού πρώτα κάνεις λίγη ευχή για τον εαυτό σου, να θυμάσαι μετά τον ταλαιπωρημένο κόσμο γενικά και εκείνους που απομακρύνθηκαν από το Θεό και τους κεκοιμημένους που δεν αξιοποίησαν τα χρόνια που τους χάρισε ο Θεός για να τον πλησιάσουν και μεταμελούνται τώρα, ανώφελα πια, και να λες την ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον ημάς». Έτσι, συμπεριλαμβάνεις στην προσευχή σου και τον εαυτό σου και όσους σου ζήτησαν να ευχηθείς, αλλά και όλο τον κόσμο. Βέβαια, υπάρχουν και απόψεις των Αγίων της Εκκλησίας μας που λένε ακόμα και το «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με», δεν αναφέρονται μόνο ατομικά στην περίπτωση τη δική μας, αλλά εμπειρικλεί όλο τον κόσμο. Αυτό πρέπει να έχουμε κατά νου, ακόμα και όταν δεν χρησιμοποιείται ο πληθυντικός, το «ελέησον εμάς» δηλαδή. Και συνεχίζουμε: «Με απασχολεί, Γέροντα, ο πόνος των ανθρώπων, αλλά δεν έχω παρησία για να ζητήσω από το Θεό να βοηθήσει», μου λέει ο λογισμός. «Με την κακομοιριά που έχεις, πώς θα σε ακούσει ο Θεός?» Μην ακούς το ταγκαλάκι που σε πιάνει από τα δεξιά και σε απελπίζει. Να λες «Θεέ μου, είμαι κακομοίρα, αλλά άκουσέ με, γιατί εξαιτίας μου αδικούνται οι άλλοι». Κάποτε, σε περίοδο μεγάλης ανομβρίας, ένας μοναχός, ο ίδιος ο Γέροντας Παΐσιος, στο Άγιον Όρος προσευχήθηκε ως εξής: «Θεέ μου», είπε, «σε παρακαλώ, ρίξε λίγη βροχή, όχι για μας. Εμείς καλόγυροι είμαστε και υποσχεθήκαμε να κάνουμε άσκηση. Λυπήσου τον καημένο τον κόσμο που υποφέρει, αλλά και πάλι από το υστέρημά του θα δώσει και σε μας. Αν ήμουν σε καλή πνευματική κατάσταση, θα με άκουγες και δεν θα υπέφερε ο κόσμος. Το ξέρω, είμαι πολύ αμαρτωλός, όμως δεν είναι αδικία να υποφέρει ο κόσμος εξαιτίας μου. Βοήθησέ τους. Εκείνοι δεν έχουν χρόνο να κάνουν προσευχή. Κάνω εγώ λίγη προσευχή για εκείνους». Σε μία-μία μισή ώρα έπιασε βροχή σε όλη τη Μακεδονία, στη Θεσσαλία και στο Άγιον Όρος. «Γέροντα, όταν κάνω προσευχή για τον κόσμο, μου λέει ο λογισμός πως με συχαίνεται ο Θεός, γιατί άφησα το δικό μου νεκρό και πάω να θάψω τους νεκρούς των άλλων». Τον δικό σου νεκρό δεν τον έθαψες όταν έγινες μοναχή. Να λες «Θεέ μου, πώς να ακούσε εμένα την ανάξια δουλή σου?» Αλλά δεν είναι κρίμα που ο κόσμος έχει τόσα προβλήματα και βασανίζεται? Σε παρακαλώ, βοήθησέ τον. Όταν ο άνθρωπος προσεύχεται για τον πλησίον του με αγάπη και ταπείνωση και αγωνίζεται έχοντας συνέστηση της αμαρτωλότητός του, ο Θεός δεν τον συχαίνεται, αλλά βοηθάει και τον ίδιο. Βοηθάει και τους άλλους. Ο Θεός συχαίνεται εκείνον που θεωρεί τον εαυτό του Άγιο και προσεύχεται για τους άλλους που τους θεωρεί αμαρτωλούς.
Είπατε, γέροντα, ότι θα κάνουμε ένα συνεργείο προσευχής. Πότε θα γίνει? Από σας εξαρτάται. Την άλλη φορά θα δω σε τι κατάσταση είστε και ανάλογα θα κάνουμε πνευματικό συνεργείο προσευχής. Αν θα γίνετε προσευχή με πόνο, ξέρετε τι δύναμη θα έχει. Θα προσεύχεστε για τα προβλήματα του κόσμου. Και όσοι άνθρωποι ζητούν εκείνη την ώρα βοήθεια από το Θεό και βρίσκονται στην ίδια συχνότητα, θα δέχονται τη βοήθειά Του. Εγώ αισθάνομαι τις ψυχές που προσεύχονται. Σαν κύματα δυνάμεως νιώθω την προσευχή τους. Πολλές φορές καταλαβαίνω και ποια ώρα έκανε προσευχή ένας άρρωστος και βοηθήθηκε. Γέροντα, οι ψυχές για τις οποίες προσεύχεστε το αισθάνονται? Ναι, αισθάνονται ότι τις κάνω σεισμό, συγκλονίζονται. Όταν γίνεται προσευχή με πόνο, ακόμη και άγνωστοι άνθρωποι το πληροφορούνται. Γέροντα, πότε η προσευχή μας για τους άλλους είναι περισσότερο ευπρόσδεκτη στο Θεό? Όταν την αισθανόμαστε. Και την αισθανόμαστε, ανεβάζουμε τον εαυτό μας στη θέση των άλλων. Αν μπούμε δηλαδή στη θέση των αρρώστων ή των κεκοιμημένων, αυτό θα μας βοηθήσει να προσευχηθούμε με πόνο. Ο πόνος κατεβαίνει στην καρδιά και η προσευχή μας γίνεται καρδιακή. Όταν, γέροντα, είμαι πνιγμένη στους λογισμούς, δεν μπορώ να προσευχηθώ. Γιατί, καλό μου παιδί, κόλλησες τον εαυτό σου και δεν σκέφτεσαι και λίγο τον κόσμο που υποφέρει? Ξέρεις πόσες οικογένειες είναι διαλυμένες, πόσα κακόμοιρα παιδάκια είναι εγκαταλελειμμένα στους δρόμους ή σε ιδρύματα? Πόσοι αυτή τη στιγμή φωνάζουν βοήθεια και δεν υπάρχει κανείς κοντά τους να τους βοηθήσει? Πόσοι βουλιάζουν στο πέλαγος? Πόσοι αυτοκτονούν? Πόσοι υποφέρουν? Τόσοι άνθρωποι έχουν ανάγκη από τις προσευχές των μοναχών, και εμείς να χάνουμε τον πολύτιμο χρόνο μας με μπανταλούς λογισμούς ή παιδικά παράπονα, και αν μην κάνουμε ούτε τα πνευματικά μας καθήκοντα όπως πρέπει? Κοίταξε να βγεις από τον εαυτό σου και να κάνεις δικό σου τον πόνο των άλλων. Έτσι και ειρήνη θα βρεις και μισθό θα έχεις από το Θεό και βοήθεια θα προσφέρεις στους άλλους. Όταν ήμουν στη Μονή Φιλοθέου, η οποία τότε ήταν ήδη όρυθμη, μια νύχτα, ενώ αγρυπνούσα, αντιλήφθηκα πως κάποιος ήρθε έξω από το μοναστήρι και είχε ανάγκη. Ήταν ένας ταλέπορος άνθρωπος που είχε και δαιμόνιο. Η πόρτα της Μονής έκλεινε με τη δύση του ηλίου και άνοιγε την άλλη μέρα το πρωί. Τι να κάνω τώρα, είπα. Να μπορούσα να του δώσω κάτι να φάει, πώς να περιμένει μυστικός μέχρι το πρωί? Τότε μου ήρθε μια σκέψη. Πήγα, πήρα μερικά τρόφιμα, τα έβαλα μέσα σε ένα καλαθάκι, το έδεσα με ένα σκηνή και το κατέβασα από το παράθυρο που έβλεπε έξω από τη Μονή. Ήταν τέτοια η κατάστασή του που δεν μπορούσα μετά να ησυχάσω. Όλη τη νύχτα προσευχόμουν με πόνο. Θεέ μου, έλεγα, εγώ αυτό μπορούσα να κάνω. Δεν είμαι άξιος να σε παρακαλέσω να βοηθήσεις το πλάσμα σου, αλλά δεν είναι κρίμα να ταλαιπωρείται εξαιτίας μου? Το πρωί που άνοιξε το μοναστήρι και μπήκε ο άνθρωπος μέσα, είχε γίνει καλά. Προσκύνησε στο ναό και δόξασε το Θεό. Ο καλός Θεός τον λυπήθηκε και τον απάλλαξε από το δαιμόνιο. Γέροντα, όταν προσεύχεται κάποιος για έναν πονεμένο άνθρωπο, ο νους πάει στον Χριστό ή στον πόνο του ανθρώπου? Από το Χριστό δεν ζητάει βοήθεια. Ξεκινάει από τον πόνο του ανθρώπου, αλλά γυρίζει στο Χριστό. Όταν, γέροντα, η καρδιά μου είναι σκληρή, θυμάμαι τις διάφορες δυσκολίες που έχω περάσει και ζητώ από το Θεό να βοηθήσει όσους περνούν παρόμοιες δυσκολίες. Καλό είναι αυτό. Να το κάνεις, αφού έτσι καταλαβαίνεις περισσότερο τον άλλον και συμπάσχεις μαζί του. Θεέ μου, να λες, όπως ευεργέτησε σε μένα, τόσο πολύ βοήθησε και τον αδελφό μου που είναι καλύτερος από μένα. Όταν, γέροντα, προσεύχομαι για τη σωτηρία μιας ψυχής και παράλληλα παρακαλώ το Θεό να μην επιτρέψει να κακοπαθήσει, μήπως δεν είναι σωστό? Όχι, ευλογημένη, και αυτό μέσα στον πόνο είναι. Ο Θεός συγκινείται όταν αυτός που προσεύχεται έχει μέσα του αγάπη για τον πλησίον, αλλά τελικά ο Θεός θα κάνει αυτό που συμφέρει στην ψυχή. Πρέπει να σας αφήσουμε. Περί προσευχής ο λόγος. Να θυμόμαστε λοιπόν στην προσευχή μας τον κόσμο που έχει δυσκολίες, να προσευχόμαστε και για τους άλλους. Να προσευχόμαστε και για τον εδώ, τον σταθμό, που οπωσδήποτε χρειάζεται σε εποχές κρίσης την προσευχή και τη βοήθεια με όποιον τρόπο μπορούμε, όλων μας. Έχετε κατά νου λοιπόν την Πειραϊκή Εκκλησία, που η λειτουργία της πραγματικά πάνω από 20 χρόνια πλέον, 24 χρόνια περίπου, βοηθάει και στηρίζει πολύ κόσμο, πολύ πονεμένο κόσμο, και αυτό είναι ένα έργο όλων, όχι μερικών. Όμως χρειάζεται την προσευχή και τη στήριξη όλων μας. Αυτό με αφορμή και το περί προσευχής, το βιβλίο του Γέροντα Παϊσίου και τα τελευταία λόγια που διαβάσαμε
στο κλείσιμο της σημερινής μας εκπομπής. Να είστε καλά φίλοι ακροατές, καλώς απόγευμα. Ομιλήματα. Ανθολογία κειμένων και σχολείων. Με τον Γιώργο Μπάρλα. Πειραϊκή Εκκλησία. Κυκλοφορεί στα περίπτερα το τεύχος Σεπτεμβρίου. Περιλαμβάνει ειδικό αφιερώμα στη Δύση, το Βυζάντιο, την Ορθοδοξία, την Ενωμένη Ευρώπη και την χαμένη πολιτιστική μας ταυτότητα. Πειραϊκή Εκκλησία. Ζητήστε.